η νέα εκαζωμένη λυνώνται, τρύπους ιδεήκων. Το ούτε ξύνων εμβάζομαι, ούτε κετάων, ούτε τη κηρύκων η δημιοεργίαση. Αλλοδυσί ποθέουσα, φίλων κατατύχομαι ήτων. Η δε γάμος φεύγουσιν, εγώ δε δόλους το λυπεύω. Νυν δε ούτε κφυγέη δύναμε γάμον, ούτε την άλλη μη την έτη ευρίσκω. Μάλα δοτρίνους οι δοκίες γήμαστε, ασχαλά δε πάεις βίο των κατεδόντων, γινώσκων. Ήδηγαρ, αν ίωστε μάλιστα ή που κοίδεστε, τότε Ζεύς όλβον ονομάζει. Αλλά και ως, υπέμει Θεόν γένος, οπόθεν εσύ, ούγαρ αποδριός εσύ παλεφάτου, ούδα από πέτρης. Όχι είναι δι, λαρδιάδε Οδυσσίος, ουκέ για πολίτσις των αιμών γόνων εξαιρένουσα, αλλά έκτη αιρέων, ημεν μαχαίες γεδώσεις, πλήρωση έχομαι. Η γαρδίκη, οπότε πάτρις εις απέης συνανή, τόσων χρόνων όσων εγώνει, πολλά βροντών επιάστε αλόμενος, Άγια Πάσχων, αλλά και ως εραίο, ο μανήρεϊ δε μεταλλάς. Κρήτη της γεαστή, μεσενιήνου πιτώντων, καλή και πείρα, περίρητος. Εν δε άνθρωποι πολλοί, απειρέσει και νίκοντα πόλιες. Τι συμβαίνει γνωσός, μεγάλη πόλης, εν θατεμίνος ενέωρος βασίλευε, διός μεγάλου αριστής, πατρός ενίου πατήρ, μεγαθύν δευκαλίωνος. Δευκαλίων δε εμέτυκτε και δομενή άνακα, αλλά μεν εν μίεση κορονίσιν ήλιον ισότεφα ματρεΐδισιν. Εμεί δε όνομα κλητών έθων, ο πλότερος γενναίη, ο δε άμα πρώτερος και αρίων. Ένφα Οδυσσία εγώ ηγόμην και ξύνια δόκα, και γάτων κρίκην δε κατήγαγεν, ήσανε ανέμλιο γέμενον τρίην δε, παραπλάνξα σαμαλιών. Το μεν εγώ προς δώματα άχων, εξήμισα, εν δικαίως φιλέων, πολλών κατά οίκων αιώντων, ένθα διόδεκα μεν ονείματα διεχέη, ήτες και δεκάτη δε, άνεμος πέσε, τι δε ανάγοντο. Ίσκε σέβε απλά λέγον, εκκίνηση, ομοία. Εις άρα ακούσεις, ρε δάκρυα, είτε το δεχρός, ως δεχιόν κατατίθεται ακροπόλη συνόρεση, ή φτέρος κατέληξε, επειδή ζέφυρος καταχέρει, η κομμένης άρα της ποταμή κλήτους συνδέοντας. Ως της το καλά Μαρία βάρτη κλεούσεις αιών άντα, παρήμενον. Αυτά, Οδυσσεύς θυμόμεν πόωσαν, ειν ελέα η γυναίκα. Οφθαλμοί δοσικέρα έστασαν, η εσίδηρος ατρέμασεν βλεφάρισαν. Δόλοδο για δάκρυα και